Γάλλος σοσιαλιστής βουλευτής και είμαστε όλοι μαζί στην προοδευτική σημασία. Όλοι οι βουλευτές θα σας μιλήσουμε λοιπόν σε αυτό το πλαίσιο. Θα ήθελα να ρωτήσω εάν λειτουργεί η διερμηνία. Είναι εντάξει τα αγγλικά? Αν μιλάω αγγλικά, με ακούτε στα γαλλικά? Τέλεια. Λοιπόν, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω. Θα ήθελα τώρα να συστήσω τους ομιλητές. Καταρχήν θα ξεκινήσουμε με μια σειρά από παρεμβάσεις και στη συνέχεια θα έχουμε μια συζήτηση. Θα βγάλουμε κάποια συμπεράσματα. Θα υπάρχουν ερωταπαντήσεις και στη συνέχεια θα έχουμε βέβαια και τον Πρωθυπουργό της Ελλάδας, τον κύριο Τσίπρα, ο οποίος φτάνει όπου να είναι. Όχι, μόλις έφτασε. Alors le temps que Alexis Tsipras s'assoit, μέχρι να καθίσει ο κύριος Τσίπρας, θα ήθελα να καλέσω την Εύα Ζουλή, την Ευρωβουλευτή των Πρασίνων και της Ευρωπαϊκής Ελεύθερης Συμμαχίας, να πάρει το λόγο. Merci, Guillaume. Ευχαριστώ, Guillaume. Καλησπέρα σε όλους. Κύριε Πρωθυπουργέ, αγαπητέ Αλέξη, αγαπητοί φίλοι, θα ήθελα καταρχήν να πω στον κύριο Τσίπρα ότι η κατάσταση της Ελλάδας μας ανησυχεί και ότι μας ενδιαφέρει πάρα πολύ η κατάσταση των Ελλήνων. Είμαστε πάντα στο πλευρό σας. Εμείς θα θέλουμε να βάλουμε ένα τέλος στην χρηματοπιστωτική κρίση. Είμαστε πάντα στο πλευρό σας όταν θα πρέπει να διαπραγματευτείτε το σχέδιο λιτότητας, όπου ο κύριος Γιούνκερ θα σας ζητήσουν να κάνετε μειώσεις, περικοπές στις συντάξεις, ενώ πάρα πολύ μεγάλες επιχειρήσεις δεν θίγονται. Λοιπόν, ας μιλήσουμε ειλικρινά. Η Ευρωπαϊκή Ένωση χάνει την υποστήριξη των πολιτών, γιατί δεν είναι αρκετά προστατευμένη. Οι πολιτικές λιτότητας, η δημοσιονομική κατάσταση είναι τα βασικά στοιχεία της εθνικής πολιτικής των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης εδώ και πάρα πολύ καιρό. Η οικονομική κρίση δυστυχώς έχει θίξει τους πιο ασθενείς, ιδιαίτερα σε ό,τι έχει να κάνει με την αγορά εργασίας. Υπάρχει ένα αίσθημα το οποίο έχει θυγεί περισσότερο, ιδιαίτερα σε σχέση με την φοροδιαφυγή. Οι κυβερνήσεις προσπαθούν πάντα να υποστηρίξουν αυτόν που προσφέρει τα περισσότερα και έχουν αυξηθεί παράλληλα όλες οι ανισότητες, έχει δημιουργηθεί λαϊκισμός και υπάρχουν ξενοφοβικές συμπεριφορές. Κατά συνέπεια, ο πληθυσμός νιώθει αγανάκτηση και νιώθουν όλοι ότι οι πολιτικές είναι πάρα πολύ άδικες. Οφείλεται στην ευρωπαϊκή κατάσταση. Κάποιοι μας λένε, τι έχεις κάνει στην Ευρώπη? Εμείς πρέπει να απαντήσουμε, αυτή η Ευρώπη δεν είναι η δική σου Ευρώπη. Η Ευρώπη του Γιούνκερ δεν είναι η δική σου Ευρώπη και οπωσδήποτε η φοροδιαφυγή δεν είναι για μας. Η
παράλογη προστασία των υψηλών εισοδημάτων δεν είναι εμείς η λιτότητα, η φτώχεια δεν είμαστε εμείς. Όλες αυτές οι πολιτικές οι οποίες μας οδηγούν στη νύχτα και στο χειμώνα δεν είμαστε εμείς. Στην Ευρώπη οι περισσότερες κυβερνήσεις βρίσκονται στα χέρια οπισθοχώρησης. Οι περισσότεροι είναι φιλελεύθεροι. Υπάρχει μόνο μία πολιτική, λένε, και ότι δεν υπήρχε κάποια άλλη εναλλακτική λύση. Υπάρχει αυτή τη στιγμή μία πόλωση στην Ευρώπη και αυτή η πόλωση αφορά την πόλωση των συνειδήσεων. Τι θα πρέπει να κάνουμε? Θα πρέπει να πάρουμε πίσω τον έλεγχο, θα πρέπει να πάρουμε την ιδιοκτησία της Ευρώπης, θα πρέπει να αναλάβουμε πάλι το ΕΡΙΤΕΣ. Είναι μόνο με τους πολίτες. Δεν πρέπει να γίνει πίσω από την αυλαία με μυστικό τρόπο μέσα στους οργανισμούς. Η σημασία της κοινής μας πρωτοβουλίας είναι να δείξουμε ότι οι άνθρωποι είναι πρόθυμοι να δημιουργήσουν μια νέα Ευρώπη πέρα από όλες τις κοινωνικές διαφορές. Είμαι επισημαίνει ότι η προοδευτική Ευρώπη, όλες οι δυνάμεις, προοδευτικές δυνάμεις, μπορούν να ηγηθούν του αγώνα για μια άλλη Ευρώπη και να δώσουν οξυγόνο στις κοινωνίες μας που θέλουν ένα κοινωνικό μετασχηματισμό. Χρειαζόμαστε μια νέα Ευρώπη και αυτή είναι η ουσία της δικής μας προσέγγισης. Οι προοδευτικές δυνάμεις θα πρέπει να ενωθούν για να δημιουργήσουν μία εναλλακτική λύση κατά της παγκοσμιοποίησης, κατά των πολυεθνικών. Η Ευρώπη θα πρέπει να γίνει αυτή η οποία προσφέρει το κοινωνικό αγαθό και το εξασφαλίζει για τους πολίτες. Υπάρχει πολλή δουλειά μπροστά μας. Η δική μας αποστολή εμπνέεται από την ίδια την ιστορία. Δεν θα πρέπει σε καμία περίπτωση να εγκαταλείψουμε την προσπάθεια. Δεν θα πρέπει να εγκαταλείψουμε την προσπάθεια έναντι των συντηρητικών. Θα πρέπει να δημιουργήσουμε ένα ορίζοντα ελπίδας για τους ανθρώπους. Το να είσαι προοδευτικός σημαίνει ότι εσύ προσανατολίζεις προς το μέλλον, ότι προσπαθείς να το κάνεις καλύτερο. Αυτό είναι που θα πρέπει να λάβουμε υπόψη μας, να λάβουμε υπόψη μας τις μεγάλες προκλήσεις που βρίσκονται μπροστά μας, την εμβάθυνση των ανισοτήτων, την κρίση της αλληλεγγύης και της δημοκρατίας. Γι' αυτό θα πρέπει να θυμόμαστε ότι η Ευρώπη είναι κάτι περισσότερο από ένα κοινό σπίτι. Θα πρέπει να γίνει η πατρίδα του μέλλοντος. Γι' αυτό, για να γίνει αυτό μια πραγματικότητα, οι οικολόγοι από όλες τις χώρες θα πρέπει να ενώσουμε τις δυνάμεις μας για να δημιουργήσουμε ένα δυνατό, ένα βιώσιμο κίνημα αλληλεγγύης. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Bien, Eva Joly a donné le ton, le sens de cette initiative de faire que tous les progressistes, les écologistes se parlent pour parler de cette Europe. Θα πρέπει να συζητήσουμε, να μιλήσουμε ένας τον άλλον, να μιλήσουμε για την Ευρώπη που θέλουμε. Η Eva Joly θα προσέλθει και ο Gabriel Zimmer, πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Ενωμένης Αριστεράς, και την καλωσορίζουμε και την παρακαλούμε να μας κάνει μια εισαγωγή. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση της Προοδευτικής Συμμαχίας. Θα ήθελα μόνο να σας πω, αλλά είναι η καδιναβική
η αριστερά, γιατί στην ομάδα μας συμμετέχουν διαφορετικά διάφορες ομάδες από την αριστερά. Γι' αυτό θα μιλήσω ως εκπρόσωπος αυτής της ομάδας. Και σε ό,τι με αφορά, είμαι πολύ χαρούμενη που σας συναντώ εδώ και τον Πρωθυπουργό της Ελλάδας και τους υπόλοιπους όλους. Και θέλουμε να μιλήσουμε για αυτό το εναλλακτικό σενάριο και να μιλήσουμε για το λαό της Ελλάδας και για την αλληλεγγύη προς αυτό το λαό. Να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε, πώς μπορούμε να ενώσουμε τις δυνάμεις μας. Να μην εστιάζουμε στις διαφορές που έχουμε σε διάφορα θέματα. Αλλά τι σημαίνει? Να αλλάξουμε τη στάση μας απέναντι τους, την ηγεμονική στάση, και να δείξουμε πρώτα κυρία αλληλεγγύη απέναντι στον ελληνικό λαό. Από εκεί πρέπει να ξεκινήσουμε. Και αυτό αφορά και τη δική μου χώρα. Είμαι από τη Γερμανία. Και θα συζητήσω και την στάση της Γερμανίας σε ό,τι αφορά τον ελληνικό λαό. Και θα πρέπει να σταματήσει οποιαδήποτε πολιτική λιτότητας. Θα πρέπει να σταματήσουμε τον Σόιμπλε και τον Ντάισιπλουμ και το Eurogroup και τους υπουργούς. Πρέπει να τους πούμε ότι χρειαζόμαστε αλλαγή παραδείγματος. Χρειαζόμαστε μια νέα στρατηγική για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και είναι ξεκάθαρο είναι ότι συνεχίζουν την πολιτική αυτή που ήδη ασκεί η Ευρωπαϊκή Ένωση και εμείς πρέπει να πούμε όχι, χρειαζόμαστε ένα άλλο σενάριο έτσι ώστε οι άνθρωποι να ζουν με αξιοπρέπεια, να ζουν ανεξάρτητοι. Όλοι έχουν το δικαίωμα να ζήσουν, έχουν δικαίωμα να ζήσουν αξιοπρεπώς και να εργαστούν. Και όλοι οι άνθρωποι, ακόμα και εκείνοι που δεν έχουν την υπηκότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και θα ήθελα να πω, 60 χρόνια μετά την υπογραφή της Συνθήκης της Ρώμης, θα έπρεπε να πούμε, εντάξει, είδαμε ποιες είναι οι εξελίξεις, ποιο είναι το αποτέλεσμα. Θα πρέπει να επιστρέψουμε πίσω, να κοιτάξουμε πίσω, να δούμε το μανιφέστο εκείνο που υπογράφηκε στα πρώτα χρόνια. Γιατί αυτό το μανιφέστο συντάχθηκε στην πιο σκοτεινή περίοδο της ιστορίας για την Ευρωπαϊκή Σοσιαλιστική Ευρώπη. Θα πρέπει να προχωρήσουμε μαζί και να σταματήσουμε την κυριαρχία των κάποιων συγκεκριμένων κρατών. Θα πρέπει να σταματήσουμε να συμμετέχουμε σε οποιοδήποτε είδος πολέμου, είτε είναι οικονομικός είτε όχι. Αυτό πρέπει να κάνουμε. Και γι' αυτό το λόγο, γιατί να μην μπορούμε να γράψουμε εμείς το δικό μας μανιφέστο? Γιατί να μην είναι το μανιφέστο της Λαμπετούζα ή το μανιφέστο άλλων μέρων, άλλων τόπων της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Και θεωρώ ότι πρέπει να συνδυάσουμε το έργο μας σε μια ευρύτερη αποστολή. Θα πρέπει να λάβουμε δράση και να αλλάξουμε τα πράγματα που μπορούμε να αλλάξουμε σήμερα, να βελτιώσουμε τις συνθήκες εργασίας όλων των ανθρώπων και να προχωρήσουμε έτσι, και να λάβουμε δράση έτσι ώστε να σταματήσουμε την πολιτική λιτότητα σήμερα και να κόψουμε την αναδιάρθρωση του χρέους και να πούμε όχι στη παραπάνω πολιτική τη λιτότητας. Και θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε και το πλεόνασμα της Γερμανίας. Πρέπει να αντιμετωπίσουμε τον κοινωνικό αποκλεισμό.
πρέπει να παλέψουμε για να βελτιωθούν οι συνθήκες εργασίας. Πρέπει να δουλέψουμε σχετικά, πρέπει να παλέψουμε έτσι ώστε να είναι προσβάσιμα τα κοινωνικά αγαθά σε όλα, για όλους. Και να μην αυξηθεί η στρατιωτική δύναμη, να εργαστούμε για την υλοποίηση της συνθήκης του Παρισιού για την κλιματική αλλαγή. Ας κοιτάξουμε στο μέλλον. Αλλά επειδή το μέλλον που θέλουμε απαιτεί να ξεκινήσουμε τώρα, πρέπει να ξεκινήσουμε τη δράση τώρα. Εύχομαι στις εργασίες αυτού του συνεδρίου να πάνε πάρα πολύ καλά, να ανταλλάξουμε θέσεις μεταξύ μας, να μπορέσουμε να συνεργαστούμε και να καλύψουμε τις διαφορές που υπάρχουν μεταξύ μας. Όλοι προερχόμαστε από διαφορετικά περιβάλλοντα, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, είναι εντάξει. Αλλά μπορούμε να παλέψουμε μαζί και ας το κάνουμε. Να μην παλεύουμε ο ένας εναντί στον άλλον, αλλά να παλέψουμε μαζί. Σας ευχαριστώ. Θα πρέπει να φύγω αμέσως, δυστυχώς. Δεν θα ήθελα να παραβώ κανένα κανόνα, αλλά πραγματικά το αεροπλάνο δεν μπορεί να με περιμένει και επειδή πρέπει να πάρω το τελευταίο αεροπλάνο για το Αμβούργο, πρέπει να